Δεν έχει σημασία πόση επιχείρηση έχουμε βάλει. Σημασία έχει ότι αυτό που κάνουμε όλοι είναι ομαδικό και ότι ο καθένας βάζει το δικό του λιθαράκι στο να γίνει αυτή η εταιρεία τεράστια. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι ομαδικό και από όλους έχουμε το κατητής ώστε να κάνουμε αυτό που θέλουμε και από όλους παίρνουμε δύναμη. Το επόμενο που θέλω να πω είναι μετά από ένα χρόνο συνεργασίας μπορώ να δείξω και εγώ κάτι στον κύριο Καστάνα. Θα ήθελα να σας πω λίγα λόγια για την ιστορία μας. Δεν έχουμε καμία σχέση με αυτά τα τρία πράγματα, τα οποία το Πάντρεμά τους βγάζει ένα τέλειο προϊόν, έτσι. Με το κλασικό εμπόριο δεν έχω πουλήσει ούτε ένα σαμπουάν στον οποιοδήποτε. Πολύ απλό. Με το internet marketing το πηλίκο μπορεί να είναι και κάτω από το 0, καμία σχέση. Κάτι με το παραδοσιακό marketing για αυτά τα τελευταία 2 χρόνια, επειδή έτυχε να πούμε σε κάτι το οποίο πήραμε ένα καλό φροντιστήριο, κάναμε μια ψυχολογία και μια ενέργεια σε κάποια πράγματα το να δούμε καλύτερα το δικτυακό marketing. Οπότε, ελεύθερος επαγγελματίας με πάρα πολλά ασχολούμαι, ποτέ με αυτά όμως. Με αυτό θέλω να πω ότι μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Δεν έχει σημασία το τι είναι και πώς είναι. Το πλάνο, τι κάνω. Αυτό θέλουμε να μάθουμε. Κάνω ένα πλάνο του ποιες επιχειρήσεις. Θα μιλήσω πίσω. Κάνω ένα πλάνο του ποιες επιχειρήσεις θα δω. 10, 15. Δεν ξέρω πότε θα τις δω, πόσο πιο γρήγορα γίνεται. Και επειδή κάθε επιχείρηση έχει σχέση με διαφορετικά προϊόντα, κοιτάω να είμαι λίγο προετοιμασμένο στο πώς θα τον αντιμετωπίσω τον άλλο. Το πώς θα του βρω εύκολα μια λύση, στην οποία δεν ξέρει αυτός και δεν μπορεί να τη φανταστεί και την ώρα. Να την δει και την ώρα. Οπότε κάνω μια προετοιμασία. Αλλά πριν από όλα αυτά, άμα δεν έχω διάθεση, δεν κάνω τίποτα. Κάθομαι σπίτι μου. Η διάθεση είναι το Α και το Ω. Άμα σηκωθώ και πάω κάπου, ενώ δεν είναι γενικά καλά, αυτό που θα μεταδώσω στον άλλο, όσο και καλό να του πω ότι είναι, όταν με βλέπει έτσι και δεν έχω διάθεση, θα του μεταδώσω αυτό ακριβώς το οποίο δεν θέλω και θα τον κάψω. Άρα κάθομαι σπίτι μου και όταν θα έχω διάθεση, πάντα έχω γιατί. Και δεν ξέρω πώς είναι. Ο στόχος είναι επειδή θέλω να σου βάλω όλους μέσα, και τους 10-15 που θα δω. Αλλά στατιστικά ποτέ δεν γίνεται αυτό. Γιατί παίζουμε με ποσοστά. Οπότε κοιτάξτε στο μέλλον του μέση και πάνω. Βάζω ένα όριο στον εαυτό μου. Στο τέλος των επιχειρήσεων βλέπω τι έκανα σωστά, τι έκανα λάθος, ποιους έβγαλα και τι. Κάνω μια αυτοκριτική στον εαυτό μου. Αυτό είναι καλό να το κάνουμε όλοι. Τώρα, το σημαντικότερο σημείο. Το πώς προσεγγίσω κάποιον, ούτως ώστε μην πω μας πει φύγει από την άλλη. Αυτό θέλω να τα αποφύγω. Οπότε, βασικά η ιδέα που έχω στο μυαλό μου είναι ότι βάζω επιχειρήσεις στο μέρος στο οποίο ζω και αναπνέω, γιατί θέλω να ψωνίσω από εκεί, να βάλω επιχειρήσεις από εκεί που ψωνίζω. Από εκεί που έχω πραγματικό όφελος. Και ο κόσμος που θα βάλω θα είναι από εκεί και θα έχει την ιδέα την οποία την γνωρίζω εγώ. Το ντύσιμο μας πρέπει να είναι πάντα προσεγμένο, σου δίνει κύρος, σοβαρότητα και άλλον αέρα. Οπότε πρέπει να έχουμε ένα προσεγμένο ντύσιμο. Είναι πολύ σημαντικό. Ξέρω τι έχω στα χέρια μας, είναι προϊόν. Αυτό που έχουμε στα χέρια μας είναι πραγματικά απίστευτο. Και άμα δεν το έχουμε καταλάβει, καλά θα κάνουμε να το καταλάβουμε. Άμα δεν το έχουμε μέσα στο πετσί μας, να πούμε ότι έχω κάτι το οποίο το εκμεταλλεύομαι, το πώς το λέω στον άνθρωπο το καταλαβαίνω ότι πράγματι αυτό είναι κάτι. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουμε στα χέρια μας και να του μεταδώσουμε το ανάλογο σκοπό, το κομμάτι το οποίο θα του πούμε. Πρώτη επαφή. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Πρέπει να είσαι χαμογελαστός, γι' αυτό λέμε για διάθεση, γιατί ο επιχειρηματίας βλέπει αυτό που του μένει στο μυαλό του είναι το πώς θα σε δει και την ώρα που θα μπεις μέσα στο μαγαζί του. Το χαμόγελο, το ωραίο ντύσιμο, αυτό που μένει. Λέξεις κλειδιά.
δεχτεί πριν με επίφυγε. Πηγαίνω και του λέω, ασχολούμαστε με κάτι νέο στον χώρο των επιχειρήσεων, ένα είδος διαφήμισης καινούργιο, τελείως πρωτοποριακό και προπάντω οικονομικό. Γιατί όταν θα πεις μέσα και σε δει, άλλοι πώς θα θέλουν πράγματος. Να κάνει διαφήμιση. Και του λέω, ας πούμε, ότι το κόστος είναι μικρό, η λέξη κλειδί είναι τα 120 ευρώ. Γιατί με αυτά τα λεφτά του κάνω πάρα πολλά πράγματα. Και του δίνω να καταλάβει ποια είναι αυτά που του κάνω. Επειδή ο επιχειρηματίας πρέπει να είναι πάντα ενημερωμένος και να βλέπει το τι εξελίσσεται στην κοινωνία, έχουμε κάτι τελείως καινούργιο και πρωτοποριακό και ήθελα να το δείξω πρώτα σε εσένα γιατί ψωνίζω από σένα. Και επειδή θέλω αυτό το καινούργιο να το δεις πρώτα εσύ, επειδή έχω κάτι το οποίο επειδή ψωνίζω από σένα και μετά θα πάω στον απέναντι να το πω ότι σε περίπτωση που δεν θέλεις, θα πάω να το δείξω αλλού. Στην ουσία τον απειλούμε. Και έχουμε γενικά έναν μαγνήτη στο να κλείσουμε ραντεβού με τον επιχειρηματία. Το ραντεβού. Έφτασε η μέρα του ραντεβού. Μας ενδιαφέρει να κλείσουμε το ραντεβού μας. Δηλαδή, δεν θέλω να το πω εκείνη την ώρα. Θέλω να το κλείσω το ραντεβού γιατί θα είναι πιο προετοιμασμένος, πιο κατάλληλα προετοιμασμένος και εξαγνιασμένος αυτό που θα δει, ακόμα και στο οικονομικό κομμάτι. Γιατί ξέρει ότι θα δει κάτι που μπορεί να δώσει κάτι. Οπότε, κοιτάω να το κλείσω το ραντεβού και όταν το κλείσω το ραντεβού, τον πάω εκεί που θέλω εγώ. Πάντα με χαμόγελο και διάθεση, γιατί έτσι μας θυμάται. Και του λέω ποιοι είμαστε, η εταιρεία μας, το γιατί είμαστε εργασιασμένοι, ποια είναι η ιδέα μας, ποιος είναι ο στόχος μας για σένα. Και όλα αυτά με έναν τρόπο ομιλίας και σιγουριά. Η σιγουριά μας και ο τρόπος ομιλίας μας τον πείθει στο να δοκιμάσει κάτι το οποίο είναι άγνωστο για αυτόν. Και φυσικά με πάρα πολύ μικρό κόστος, έτσι. Σίγουρα θα δούμε κάποιες αντιρρήσεις. Μια αντίρρηση την οποία τη βλέπουν όλοι, τη βασιλεύουν πιο πολύ ας πούμε, έχει σχέση με το πόσους καταναλωτές έχετε στην εταιρεία σας. Όταν τους λέμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε 2-3 μηνών εταιρεία και έχουμε 1.500 καταναλωτές, εκεί λίγο έχουμε το ναι στο 50%. Μετά με την τιμή είμαστε εντάξει. Στην ουσία του λέμε ότι έχουμε ένα παγκόσμιο site εκτόσεων και η τιμή γι' αυτό είναι 120 ευρώ. Κατευθείαν λέμε την τιμή, έχουμε μαγνήτη εκεί. Έτσι κλείνουμε το ραντεβού. Αυτό που θέλουμε να τον δώσουμε να καταλάβει είναι ότι αυτό που τον κάνουμε 120 ευρώ του κάνουμε πολύ περισσότερα από τη τιμή που δίνει, τα παιχνίδια που θα δώσει. Του δίνουμε να καταλάβει ότι είναι κάτι το οποίο είναι τελείως άγνωστο για αυτόν και πρέπει να το δοκιμάσει. Και θέλουμε από αυτό μια απάντηση, ένα ναι ή ένα όχι. Γιατί όπως κάνει πρόγραμμα αυτός με το μαγαζί και με πάρα πολλά άλλα, έτσι κάνουμε πρόγραμμα και εμείς και δεν θέλουμε να μένουμε πίσω από κάποιον που περιμένουμε μια απάντηση. Οπότε εδώ ήμουν ξεκάθαρος μαζί του, του λέω ότι είναι αυτό, αυτό και αυτό. Και θέλω μια απάντηση από σένα. Φυσικά ένα ναι ή ένα όχι περιμένουμε. Από τη στιγμή που είναι όχι, ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σου. Πάμε στον απέναντι, στον επόμενο. Ξέρει ότι αυτό που θα χάσει, γιατί στην περιοχή μου με ξέρουμε καλά, είναι ότι εγώ κάνω να δείχνω επιχειρήσεις και ένα και με καταναλωτές. Τους φέρνω σε επαφή και τους δύο. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δηλαδή τα ματάκια του επιχειρηματία, του καταναλωτή να πάνε πάνω στο δικό σου μαγαζί, ότι το ταπώ στον ανταγωνισμό. Αυτό θα χάσει από μένα. Γι' αυτό και εγώ ήρθα πρώτα σε σένα να σου το δείξω, από το να πάω στον άλλον τον οποίο δεν το ξέρω, επειδή έτσι καλώς ψωνίζω από σένα. Αυτό άμα του δώσετε να καταλάβει ότι πρόσκειται να δώσει και πίσω ρέμα, εκεί πέρα πρέπει να πάρει μια απόφαση το τι πρέπει να κάνει. Γιατί ξέρετε ότι θα χάσει, ας πούμε, πέρα από μένα και όλο αυτόν τον κόσμο, ο οποίος σήμερα είναι στη Θεσσαλονίκη, έχουμε γύρω στα 400 άτομα, αν θυμάμαι, πάνω κάτω. Είναι πάρα πολλοί χιλιάδες προεγγεγραμμένοι, οι οποίοι όταν θα ανοίξουν το επόμενο χρονικό διάστημα, αυτό που θα χάσει θα είναι πολλά. Γιατί ξέρω και τη δύναμη την οποία έχω στην περιοχή μου και ξέρω και τι όφελος θα έχουν από εμάς όλοι αυτοί. Και για να έχεις μια αύξηση του τζίρου σου, κάνε κάτι το οποίο δεν το ξέρεις και το οποίο είναι 120 ευρώ. Δεν είναι μεγάλο ποσό. Είναι 10 ευρώ το μήνα, έλεος. Και φυσικά όταν πει νέο επιχειρηματίας, πάντα τον έχεις από κοντά, του παραδίδει τη σελίδα, του βάζει κάποια αυτοκόλλητα, του βγάζει φωτογραφία την κάρτα γιατί δεν ξέρω αν θα τη δείξει.
συχνές επισκέψεις γιατί τον θες και του χρόνου. Εμένα με συμφέρει να είμαι από πάνω του συνέχεια, γιατί τον θέλω και του χρόνου, γιατί αυτό το εισόδημα που παίρνουμε γίνεται παθητικό. Όσες επιχειρήσεις βάζουμε, σχεδόν όλες τις επιχειρήσεις οι οποίες είναι εργαζομένες θα συνεχίσουν και του χρόνου. Και είναι το σίγουρο δεδομένο ότι του χρόνου θα είμαστε τουλάχιστον 10 πλάσια. Εδώ βλέπουμε μερικές επιχειρήσεις, για τον λόγο πρώτο τυχαίο, έτυχε να είμαι εγώ. Βενζινάδικο φυσικά, όχι έκπτωση σε βενζίνη, μόνο σε πλήσιμο αυτοκινήτου. Δεν θα τα πω όλα, γυμναστήριο, φαρμακείο, πουγάτσα, στρώμα, ταβέρνες, τα πάντα ξενοδοχεία, πιτσαρίες, συνεργεία. Και για τέλος θα ήθελα να σας πω ότι έξω έχουμε 500.000 επιχειρήσεις που ομορραγούν, μικρομεσαίες, έτσι, που ψωνίζαμε ούτως ή άλλως και θέλουμε να ψωνίζουμε και θέλουμε να παίρνουμε τις εκπτώσεις μας. Αν δεν πάτε εσείς, θα πάμε εμείς. Λοιπόν, καταρχήν, τα παιδιά, οι συνάδελφοι πριν από Θεσσαλονίκη, ο Νίκος και η Σοφία, τα είπαν πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω να πω κάτι το ιδιαίτερο όσον αφορά πώς το κάνουμε. Και θα ήθελα λίγο τη βοήθειά σας αυτό. Ερωτήσεις θέλω. Μπορείτε να μου κάνετε ερωτήσεις? Παρακαλώ. Πώς δείχνετε το πλάνο, σε χαρτί, σε PowerPoint, όταν κλείνετε το ραντεβού εκεί? Ναι, να σας ακούσω. Εκεί πάτε με ένα λάπτοπ ή πάτε με ένα χαρτί και να μου λέτε απλώς αυτή την ιδέα? Βεβαίως, βεβαίως. Καταρχήν μπαίνω στην επιχείρηση, ζητάω τον υπεύθυνο. Όταν θα μιλήσω με τον υπεύθυνο, του ζητάω να μου αφιερώσει λίγο χρόνο για να του εξηγήσω ακριβώς όπως πρέπει σωστά αυτό που πιστεύω πάρα πολύ. Το σημαντικό είναι να του μεταφέρω αυτό που νιώθω για να έχω την επιτυχία. Αυτό γίνεται λοιπόν. Ο στόχος μου είναι αυτός, να τον βάλω κάτω να με ακούσει. Δεν το ρωτάω αν θέλει διαφήμιση. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Θεωρώ δεδομένο ότι αφού του με ακούσει, το προϊόν μας είναι πάρα πολύ καλό και η επιτυχία θα είναι δεδομένη. Οπότε, έτσι και γίνεται. Του εξηγώ το πλάνο μας, αρχικά προφορικά. Έχω μπει στη διαδικασία να ανοίξω και το λάπτοπ, να του το δείξω το βίντεο. Θα κάπου του μας αυτό. Άλλοι θέλουν να το δουν, άλλοι μου λένε δεν θέλω να το δω, είναι 10 λεπτά, θέλω να μου το εξηγήσεις γιατί πιάζομαι. Εξαρτάται ποιον έχω μπροστά μου, έτσι. Ας πούμε στον ιδιοκτήτη του ομίλου Χαλκιαδάκη που πήγα και μίλησα, το είπα προφορικά, δεν του έδειξα τίποτα. Με παρέπεμψε απευθείας στο τμήμα manager, μίλησα μετά αμέσως με την κόρη του, τρίτο πρόσωπο δηλαδή, μου έκανε κάποιες ερωτήσεις, μου είπε πόσα άτομα έχει η εταιρεία, είπα 2.000 προς το παρόν, μου λέει πολύ λίγο. Εμείς είμαστε 15.000 μέλη, έχουμε την κάρτα του Χαλκιαδάκη, άρα το νούμερο είναι μικρό, αλλά θα μπω γιατί με ενδιαφέρει ο τουρισμός, ο ξένος κόσμος που θα έρθει. Για μένα ήταν επιτυχία, δεν με ενδιαφέρε για ποιο λόγο θα έμπαινε, εγώ ήθελα να μπει. Και επειδή δέχομαι αρκετά μηνύματα από διάφορους που βρίσκονται και εδώ και μου ζητάνε να τους βοηθήσω, η δική μου επιτυχία ήταν να βάλω δυνατά ονόματα επιχειρήσεων μέσα στην Ολυμπιακή Ιδέα για να βοηθήσω όλους μας. Γιατί αυτό θα βοηθήσει όλους μας. Αυτό που θα πω, την ιστορία που θα πω τη δική μου, θα βοηθήσει μέχρι ενός σημείου. Αλλά όταν θα πηγαίνετε εσείς και θα λέτε μπήκε η Diesel Ελλάς, η Staff Ελλάς, το Ασκληπιείο Κρήτης, το Κνωσός Διάγνωση Πολυιατρία Κρήτης, Σαράτο Σούπερ Μάρκετ Χαλκιαδάκη, που είναι θεωρώ αρκετά σημαντικά ονόματα για να τα χρησιμοποιείτε κι εσείς, δεν υπάρχει το γρηγορότερο ραντεβού που έχω κάνει είναι ούτε 2 λεπτά.
μπήκα, έκατσα, είπα απλά 2 κουβέντες. Καταρχήν αυτός ήταν ο γοντίατρος. Ανοιχτά μυαλά, ο άνθρωπος υπέρ όλων αυτών των ιδεών. Του είπα ότι είμαστε μια εταιρεία η οποία είναι παγκόσμια προβολή. Θέλουμε να βοηθήσουμε την Ελλάδα και επειδή είναι ελληνική και αυτό λέγεται και ολυμπιακή ιδέα, είμαστε ένα κλαμπ, μια κοινότητα που παίρνουν επιχειρήσεις από όλο τον κόσμο και μέλη από όλο τον κόσμο και βοηθάει ο ένας τον άλλον. Και αν δεν βοηθήσουμε εμείς, οι Έλληνες, όλους μας, δεν θα βοηθήσει κανένας. Οπότε μου λέει, τι ακριβώς προσφέρουμε. Προσφέρουμε διαφήμιση στο ίντερνετ και e-shop και μπορούμε να σου δώσουμε μια πάρα πολύ καλή προβολή παγκόσμια μόνο με 120 ευρώ. Οκ, και τι θες από μένα, λέω 120 ευρώ. Πάρτα μου, λέει, ευχαριστώ, λέω, γεια σας. Αυτό. Πιο γρήγορα ήταν αυτό, όσον αφορά το κομμάτι, ας πούμε, της προσέγγισης. Έχει τύχει να συναντήσω και δυσκολίες της τάξης. Θέλω να μιλήσω με τον συνεταιρό μου, τον συνεργάτη μου, τα γνωστά. Θα το ξαναδούμε. Όχι, απαγορευτικό, όχι, δεν έχω συναντήσει. Και αυτό μου δίνει τη χαρά και τον ενθουσιασμό το να προχωρώ. Να πάω παρακάτω. Άλλη ερώτηση. Δεν θέλω να μονοπολίσω, αλλά είναι το Δηλαδή, εσείς ξεκινάτε τη μέρα σας όταν πείτε θα ξεκινήσω τώρα από για επιχείρηση. Έχετε δοκιμάσει ποτέ αυτό το να ανοίξω τον εμπορικό κατάλογο ή λέτε όχι, παίρνω την τσαντούλα μου και προχωράω. Ναι. Καταρχήν, για μένα, ξεκινάω, δεν ξέρω που θα πάω το πρωί. Καταρχήν, δεν πάω σε γνωστούς. Δεν έχω πάει σε κανένα γνωστό. Όλοι είναι άγνωστοι για μένα. Έτσι, μπαίνω μέσα, θέλει θράσος, θάρρος, σιγουριά και να πιστεύεις αυτό που κάνεις και να το αγαπάς. Αν τα έχεις αυτά και δεν δείχνεις ότι φοβάσαι, γιατί είναι κάτι που θα πεις στον άλλον και θα τον κοροϊδεύσεις ή δεν θα πάει καλά, αυτό είναι η αρχή του τέλους. Οπότε ο άλλος μπαίνει στη διαδικασία και να είναι ευχαριστημένος και να σου μιλήσει και να σε προτείνει και σε άλλους. Γιατί εγώ το ζητάω αυτό. Λέω, θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε κάποιον να πάω εκ μέρους σας. Και μου προτείνει. Από τη στιγμή που είναι ευχαριστημένη. Σε γενικές γραμμές, ο κόσμος ζητάει τη βοήθεια, ζητάει το οικονομικό, με μια οικονομική τιμή να μπορεί να προβληθεί και από τη στιγμή που το υποσχόμαστε εμείς, θα πρέπει να το κάνουμε κιόλας, έτσι. Αυτή μόνο είναι η δική μου, αν θέλεις, από μια πλευρά με προβληματίζει το να πάνε όλα καλά. Αν το προϊόν μας είναι πάρα πολύ καλό και ο επαγγελματίας είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος, αυτό θα είναι και η διαφήμιση δική μας μελλοντικά και κάθε χρόνο και πάει λέγοντας. Όπως και ο σκοπός είναι τις επιχειρήσεις να τις κάνουμε και μέλη για να ενεργοποιούμε μέσα από το πελατολόγιο τους να μπορούν να ενεργοποιούνται γρήγορα καινούρια μέλη και να βοηθεί έτσι η όλη επικαιρία. Έτσι, αυτός είναι ο σκοπός, βασικά. Και εκεί το πάω εγώ. Ο κύριος Παπαδόπουλος από τα Νέα. Παρακαλώ. Κύριε Παπαδόπουλο από τα Νέα, προσέξτε την ερώτηση, παρακαλώ. Θέλω να μας πεις την στήριξη που δίνεις εσύ μέσα από την ομάδα σου στις συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Δηλαδή, τις προάλλες μιλούσαμε, ας πούμε, και μου λες, έχουμε έρθει εδώ, στην καφετέρια που έγραψα. Δηλαδή, αυτό το πράγμα πώς το μεταδίδεις. Καταρχήν, το πρώτο καφέ, σου λέω ένα παράδειγμα, έτσι λέω το όνομα, έτσι. Όταν αρχικά πήγα και τους προσέγγισα, μου είπαν ότι δεν δουλεύει το σύστημα αυτό, δεν πιστεύουν γενικώς σε αυτού του είδους τη διαφήμιση και ότι υπάρχουν άλλες τοπικές παρεμφερές, τέλος πάντων, επιχειρήσεις που δίνουν κουπόνια κλπ. Και ότι κοίτα να δεις πόσα κουπόνια έχω, έρχονται ο κόσμος εδώ, ενώ δίνουμε δωρεάν κουπόνια, δεν μας τα δίνουν. Δίνουμε δωρεάν καφέ, δεν. Δίνουμε μειωμένο καφέ, δεν. Λέω, σας υπόσχομαι ότι στη δική μας την εταιρεία δεν θα ισχύει αυτό. Θα δείτε διαφορά. Τους έπεισα λοιπόν και μου δώσαν ένα 30% έκπτωση για τα μέλη της Ολύμπικα Ιδία. Και πήρα και εγώ προσωπικά ένα 45% μαζί με το ΣΑΛ
λόγω του ότι δεν έχουμε γραφείο και θα πήγαινα εκεί κόσμο εγώ. Θα στήριζα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο την επιχείρηση και από την άλλη θα είχα και εγώ ένα χώρο που θα ήταν λίγο πιο άνετος για μένα, έτσι. Και θα βοηθούσα και τους μεν και τους δε. Στην προκειμένη περίπτωση λοιπόν, μετά από ένα μήνα, και αφότου είχα ξαναπάρει, μου είπαν ότι δεν γίνεται το 30% να παραμείνει, για τον λόγο του ότι ήρθατε και στο φαγητό και στο καφέ, το μειώσανε στο 20% εν ολίγης, γιατί πέρανε μέσα στο κομμάτι του φαγητού, και ότι άρχισαν να βλέπουν πραγματικά τον κόσμο, έστω αυτούς που έχουμε στο Ηράκλειο, είναι περίπου 200 άνθρωποι, να βλέπουν ανταπόκριση και να πηγαίνει ο κόσμος. Μία άλλη επιχείρηση, ας πούμε, πήγε ο Λαμπράκης, όταν πήγα να τον προσεγγίσω τον Ιανουάριο, του είπα αρχικά για την ιδέα, μου λέει: εγώ είμαι κατηγορηματικός στις ρυθμίσεις, δεν με ενδιαφέρονται, δεν κάνω γενικώς, αλλά θα το δούμε. Ευγενική εγώ, φυσικά δεν ούτε μούτρα έκανα, ούτε του παραπονέθηκα γιατί. Απλά του είπα ότι επειδή μου αρέσει πάρα πολύ ο χώρος σου, πραγματικά έχετε πάρα πολύ ωραίο χώρο, εγώ θα σε προτιμάω, παρόλο που εσύ δεν επιλέγεις να διαφημιστείς στην Ολυμπική και θα φέρω και κόσμο εδώ. Το έκανα πράξη αυτό και μετά, πριν από 3 εβδομάδες περίπου, με κάλεσε ο ίδιος. Όχι μόνο έβαλε διαφήμιση στην Ολυμπική, αλλά μου έκανε και πρόταση συνεργασίας. Αυτό μπορώ να το πω βασικά, γιατί εντάξει, και να το ακούσει δεν με νοιάζει, είναι αλήθεια, ούτως ή άλλως. Δεν είναι μυστικό. Οπότε, στην προηγούμενη περίπτωση, να φτιάξουμε το e-shop και να έχουμε και ένα ποσοστό 50-50 στις πωλήσεις. Ένα αυτό. Και δεύτερον, να πηγαίνω και να του κάνω στις νύφες το κομμάτι της πώλησης. Εντάξει, αυτό για μένα με ανέβασε πάρα πολύ όσον αφορά σαν άνθρωπο και σαν προσωπικότητα, αν θέλετε. Μου έδωσε θάρρος το να συνεχίσω. Αυτό. Άλλη ερώτηση. Μία τελευταία ερώτηση από και τελειώνουμε. Ο κ. Μποτζατζής. Είμαι ένας επιχειρηματίας αυτή τη στιγμή και έρχεστε στον χώρο. Οπότε θέλω ακριβώς με το που μπαίνετε μέσα το πώς στο περίπου προσεγγίζετε το μέσο επιχειρηματία. Δηλαδή να κάνουμε ένα ζωντανό παράδειγμα. Παίρνετε με στο μαγαζί μου και να μου πείτε πώς. Δεν έχω λάβει ο χρόνος, έχουμε 30 δευτερόλεπτα. Είναι ο χρόνος για εσάς είναι εκεί. Θα πείτε κάτι σε 30 δευτερόλεπτα, πάμε. Ωραία, να κάνουμε ένα σκέτς. Πάνω στη σκηνή, πάνω. Γεια σας. Παρακαλώ το μικρόφωνο θα ήθελα. Εγώ. Α, τι κάνετε, έλα σώμα. Γεια σας. Το όνομά σας. Εμείς Μποτζατζής. Χάρηκα. Έχουμε λίγο χρόνο να σας εξηγήσω για ένα αρκετά σημαντικό project που θα ήθελα να το ακούσετε. Περί τίνος πρόκειται. Έχουμε χρόνο να καθίσουμε λίγο. Τώρα έχω 2-3 λεπτά, πείτε. Ωραία. Είμαστε μια κοινότητα, ένα κλαμπ, το οποίο είναι παγκόσμιο. Βάζουμε επιχειρήσεις από όλο τον κόσμο και μέλη από όλο τον κόσμο που αναζητούν εκπτώσεις και προσφορές από τις συγκεκριμένες επιχειρήσεις μας. Επειδή έχετε μια πάρα πολύ αξιόλογη επιχείρηση, θα ήταν τιμή και της εταιρείας και εμένα προσωπικά να μπορεί να συμπεριληφθεί και η δική σας εταιρεία μαζί με εμάς. Θα ήθελα να σας πω ότι είναι μόνο 120 ευρώ για ένα ολόκληρο χρόνο. Αυτό που δίνουμε είναι e-shop και ένα μονοσέλιδο. Δηλαδή, τι κερδίζω εγώ με τα 120 ευρώ για να καταλάβω λίγο. Μια παγκόσμια προβολή μέσω του κλαμπ του δικού μας. Το e-shop σας το κάνουμε δώρο. Είναι ένα δώρο που κοστίζει 5.000 ευρώ. Εμείς σας το κάνουμε δώρο. Εσείς μπορείτε να το προβάλλετε όπου θέλετε. Σε καρτούλες, σε flyer, σε φυλάδια, στο ίντερνετ, στο facebook, όπου θέλετε μπορείτε να το προβάλλετε. Έτσι μιλάω, παιδιά. Έτσι μιλάω. Θέλω να την ακούσουμε πραγματικά, έτσι το μιλάει. Εντάξει, με το χαμόγελο με πείθετε, αλλά αυτό είναι το επιχειρήμα. Με 40 επιχειρήσεις θα εσάς είναι. Λοιπόν,
μόνο για ένα ολόκληρο χρόνο θα σας διαφημίσουμε την επιχείρησή σας παγκόσμια και θα σας φέρουμε στην επιχείρησή σας συνειδητοποιημένο πελατολόγιο και με έμεσο και με άμεσο τρόπο. Πώς? Αν σας ενδιαφέρει το e-shop και έχετε προϊόν το οποίο θα σας βοηθήσει, είτε είναι stock, είτε είναι ένα είδος, ας πούμε, π.χ. τι έχετε? Πες μου τι έχεις. Έχω μαγαζί με ρούχα. Α, πάρα πολύ ωραία. Έχετε stock στο μαγαζί σας? Όχι, Α, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, εμείς θα σας βοηθήσουμε να κάνετε ρευστοποίηση στο stock σας. Θα έχετε δηλαδή την αποθήκη σας στη τσέπη σας. Έχω μια καφετέρια. Έχετε μια καφετέρια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε στο καφέ τώρα. Έχω μια καφετέρια. Έχετε μια καφετέρια. Δεν με ενδιαφέρει το e-shop, αλλά κάτι για website άκουσα, οπότε πείτε μου να καταλάβω πώς θα φύγω. Ναι. Σίγουρα θα έχετε μια σελίδα δική σας, μια fanpage, μια επίσημη σελίδα έχετε. Ας το κάνουμε δύσκολο, έχω σελίδα. Αυτό είναι το δύσκολο. Είναι πιο δύσκολο. Αυτό είναι πιο εύκολο. Έχετε σελίδα. Πάρα πολύ ωραία. Θα τη συνδέσουμε με το δικό μας. Το e-shop θα σας χρειάζεται. Οπότε θα το δικό σας το link, στη δική σας την επίσημη σελίδα, να τη συνδέσουμε με το δικό μας e-shop. Όταν κάποιος λοιπόν πατάει το e-shop, θα πηγαίνει στη δική σας σελίδα. Είναι να μου πείτε, γιατί το μόνο που θέλω να μου πείτε είναι τι έκπτωση θα δώσετε για τα μέλη μας. Είναι καλή, Πρέπει να δώσω έκπτωση. Συγγνώμη, για ποιο λόγο? Δεν σας εξήγησα το λόγο. Για να έρθω καταναλωτές σε μένα. Καταρχήν, το μόνο που χρειαζόμαστε εμείς από τις επιχειρήσεις, εκτός από τα 120 ευρώ, είναι να μας δώσουν μια καλή έκπτωση για να προσεγγίσουμε τον κόσμο σε σχέση με όλους τους άλλους συναδέλφους σας, να έρθουν σε εσάς. Την έκπτωση το γνωρίζω εγώ, δεν γνωρίζετε Εσείς, όπως και το ηλεκτρονικό γραφείο σας, θα σας τα δείξω αυτά στην πορεία. Τι χρειάζεται για να ξεκινήσω? 120 ευρώ, τι παράδειγμα.